Ναι, δεν πειράζει. Μπράβο! Μπράβο! Ωραίο! Όχι! Καλό, καλό. Α! Πειράζει. Δεν έχει φύγει, δεν έχει φύγει. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε. Όχι ρε. Έλα πάμε. Στείλε στην Μαρία μετά ότι δεν κάναμε live αλλά private, γιατί έστειλε live δεν βρίσκει. Θα το ανεβάσουμε μάλλον από ό,τι κατάλαβα. Μπράβο, έλα! Έλα, πάμε! Μπράβο! Ναι! Ω, μαλάκα. Μπράβο ρε! Τι κάνει ρε! Ναι! Μπράβο Μάτζι! Μπράβο! Ω, ωραίο, δεν πειράζει. Έλα, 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 πάμε, πάμε, έλα. Α! Ναι! Μπράβο! Ναι ρε μάγκες! Ναι! Μπράβο Αντρέα! Όχι ρε! Όχι ρε! Τελειώστε το! Α! Μπράβο Άσπιο! Όχι ρε! Μάρκος, Μάρκος! Ωραίο! Όχι! Μπράβο! Μπράβο ρε Πασκάλη. Τους μάζεψα όμως, εκεί είναι όλοι πάνω μου. Α! Όχι ρε!